Καλησπέρα, εδώ έχω φρέσκο κρεμμυδάκι, ένα μεγάλο έχω βάλει εγώ και δύο μεγάλα ξερά κρεμμύδια, όσο το δυνατόν πιο ψιλοκομμένα, 150 γραμμάρια τυράκι ρεγκάτο, αλατάκι πιπεράκι, όχι πάρα πολύ, ειδικά το αλάτι, ανιθομπόλικο, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο δυόσμο, 2 κουταλιές ελαιόλαδο, ένα ποτήρι χλιαρό νερό, έχω βάλει και 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Να δούμε πόσο αλευράκι θα χρειαστώ τελικά. Ένα καλό ανακάτεμα θέλει. Από πλευράς υφής θέλουμε να πέφτει στο τηγανάκι μας. Μία κουταλιά ακόμη αλεύρι αν ρίξω θα είμαστε ok. Ναι, εδώ η υφή είναι αυτό που θέλω. Μόλις κάψει το λαδάκι ρίχνουμε μέσα να ροδοκοκκινήσουν. Δεν βάζουμε πάρα πολλά στο τηγάνι για να μην ρίξουμε τη θερμοκρασία του λαδιού και απορροφάει λάδια το κεφτεδάκι μας. Μόλις ροδίσουν από τη μια θα τα γυρίσουμε προσεκτικά ώστε να ροδίσουν και από την άλλη πλευρά. Και εδώ συνεχίζω. Ένα εύκολο κόλπο για να μας βγει οι μπαγιές στο μείγμα. Στο αποτέλεσμα είναι να πιέζουμε στο κέντρο λίγο με το κουτάλι την ώρα που το βάζουμε στο τηγάνι. Εδώ δείτε αποτέλεσμα. Είναι πραγματικά πεντανόστιμα. Φτιάξτε και εσείς αν θέλετε ή γράψτε μου κάποιο σχόλιο σχετικά με τη συνταγή πάντα.